σειρά των αμπελιών που σίδαμε πίσω από το δίχτυ του Πευκόδα σου, να συγυρίζεις με το χάραμα τα σπίτια των Αϊτών και των Τσοπάνων, πάνω στη φούστα σου ο αυγερινός διάνευε τους πλατιούς ίσκιους των κλιματόφυλλων. Δύο αγουροξυπνημένες μέλισσες κρεμόντανε στα αυτιά σου σκουλαρίκια και τα πορτοκαλάνθια σου έφεγγαν τη μαύρη την καμένη στράτα. Κυράμερα χρυνή που η αντιλιά σου χρύσωσε τα χέρια σαν της Παναγιάς το κόνισμα. Πίσω στο σβέρκο σου, στο χνούδι το σγουρό, σπίθιζε το δροσό της νύχτας σαν να μετάνιωσε λίγο προτού να σβήσει ο γαλαξίας και δέθηκε γιορτάνη στο λαιμό σου να χυθεί στη ζεστασιά του κόρφου σου. Κι ήταν η σιγαλιά πηχτή σαν γάλα σε λατήσιο κάδο και το οργωμένο χώμα ευώδιαζε σαν εκκλησιά τη μέρα των Βαγιώνε και έβγαινε ο μπιστικός από τον ύπνο του καθώς που βγαίνει ο κάβουρας από το νερό στο περιγιάλι και αστράφτη στον οπό καβούκι του γαλάζιο το πρωινό με δυο κουκίδες άστρα. Κυράτρανη, τι σιγανή της νερατζιάς η πρώτη καλημέρα, τι σιγανό το βήμα σου κι η ανάσα του ψαριού πλάι στο φεγγάρι, τι σιγανό κουβεντολόι του μέρμιγκα μπροστά στις μαργαρίτας το ξοκλήσι. Α, τι χρυσάφι αφήνει η αχτίνα στη σταγόνα της δροσιάς όταν η πουλια σου κρεμάει στο μέτωπο το εφτάκλωνο κλαδάκι της γαζίας. Α, πόση λουλουδόσκονη στριμώγνεται στις μέλισσα στο στόμα για το μέλι, πόση σιωπή με στην καρδιά σου για τραγούδι. Δω πέρα σμίγει η νύχτα την αυγή σαν τρεμορίγος και σένα τα δυο χέρια σου δετά γύρω στο γόνα της γαλήνης φέγγουν σαν πως δυο περιστέρια φως ασάλευτα πάνω από το δάσος. Κυρά, μέσα στο σπίτι μας κανείς ποτέ δεν μίλαγε για σένα, ναι. Όμοια καθώς δεν λέγαμε ανασένω για να ζήσω, μοναχά ανασέναμε. Κι όταν φορές η πίκρα μας μαντάλωνε το στόμα, σε βλέπαμε να στραφταλίζεις μόνο μιας πίσω από τους ώμους της μητέρας, έτσι που μια να βγει κατηφορώντας κακοτράχαλη πλαγιά κατά τον κάμπο, βλέπουμε την καμένη από τον πάγο αμυγδαλιά να φέγγει μέσα στα λουλούδια της. Το ίδιο, και ας μην το λέγαμε, σε βλέπαμε να τριγυρνάς νοικοκυρά στα δώματα δίχως να ακούγονται τα γυμνά πόδια σου. Κι ήσουνα εκεί, στη σιγαλιά που κατακάθιζε στις τέσσερις γωνιές μετά το δείπνο, στη σιγαλιά που γίνονταν τη νύχτα ανάμεσα στην αστραπή και τη βροντή της θύελλας, τότε που βλέπαμε από τα τζάμια να κρεμάνει μουσκεμένοι αγγέλοι στα κροβούνια κάτι μεγάλες ανεμόσκαλες από νερό και λάμψη. Σε βλέπαμε στο χέρι που έδειχνε τον κάμπο λέγοντας «Το χώμα είναι καλό» ή «Ο Θεός μαζί σου». Στο χέρι της γιαγιάς που κάνε το σταυρό της μουρμουρίζοντας «Διευχών των Αγίων Πατέρων». Στο χέρι που σταυρώνει το ψωμί με το μαχαίρι, σίγουρο και τίμιο. Στη σκιά του κύρη που μας τύλιγε με μια παλικαρίσια νάχνα και στο μικρό χαμόγελο της μάνας μας που το κρεμούσε πάνω από το πανέρι της με τις χρωματιστές κλωστές και με τις δαχτυλίθρες την ώρα που σα στόμα καρδιακό το σπιτικό ψαλίδι κόβοντας τον ταμωτό που κάμισο του Μάη έλεγε ντροπαλά «Με γεια και με χαρά σου». Συχνά πυκνά μας βρίσκαν δύσκολες χρονιές και έμεναν άδεια του λαδιού τα κιούπια και έμεναν άδεια του σταριού τα μπάρια σαν την Άγια Τράπεζα που τη διαγούμισαν οι ανέμοι και τα χρόνια κάθε φορά που έρχονταν κάτι ξένοι με γελιστερά κουμπιά και ψηλές μπότες. Τότες η μάνα μας κοιτούσε τα απογέματα τ' άσπρο τετράγωνο του φεγγαριού να σέρνεται στο πάτωμα σαν κάποιο γράμμα που μας ήρθε από μακριά και έσφυγε το πικρό πηγούνι της. Τότες, το μεσονύχτη σηκωνόταν ο πατέρας μας και κάθονταν στου κρεβατιού την άκρη
έχωνε το σαγόνι του στις φούχτες του σαδαγκωμένο βόλι κι άνοιγε το παράθυρο και μελετούσε στάστρα τον καιρό και τη μοίρα, σαν άνοιγε τις πλάσεις τη μεγάλη βίβλο και να διάβαζε μονάχος τους ψαλμούς του Δαβίδ μπροστά σε σένα. Τότε κι εμείς, παιδιά που ξαγρυπνούσαμε κρυφά κουκουλωμένοι στη βελέντζα, ακούγαμε σαν μέσα από ξερό πηγάδι τη φωνή σου. Ακούγαμε σαν μέσα από την παλιά κασέλα τη ζωγραφιστή με μαύρα κυπαρίσια. Έννοια σου, εγώ είμαι εδώ. Και αποκοιμνιόμασταν σφίγγοντας ένα αστέρι στην καρδιά μας και μες στον ύπνο μας ακούγαμε κάποιους που εφτάναν, κάποιους που έφευγαν, κάτι μουγκά χτυπήματα σαν πως να κρούονταν άρματα, καψούλια που άναβαν μακριά μες τους καπνούς και ένα φεγγάρι σίγουρο σαν του νικηταρά το γόνατο, χέρια φαρδιά που σφίγγονταν και ορκίζονταν απάνω στο σπαθί του Μακριάνη, και εμείς ανοίγοντας τα μάτια μας βλέπαμε ορθό τον πρόγονο στην πόρτα να γεμίζει την πασιά με την αντριά του, σαν σφουγγαράς μέσα στις νύχτας στα νερά που γύρω του λιστρούσανε των αστεριών τα ψάρια, κι έτσι να λέει σε κάποιον που φεύγει «Καλό βόλι». Κυρά των αμπελιών, πώς να κρατήσουμε στους ώμους μας τόσο ουρανό? Πώς να κρατήσουμε τόση σιωπή με όλα τα μυστικά των δέντρων? Ένα δελφίνι αστράφτοντας κόβει τη σιγαλιά της θάλασσας, έτσι που το μαχαίρι κόβει το ψωμί πάνω στην τάβλα των ψαράδων, έτσι που πρώτη η αχτίνα κόβει το όνειρο. Πέτρα στην πέτρα λάμπει ο δρόμος και πουλί με το πουλί ανεβαίνει σκάλα, και ο ήλιος, μισό στη θάλασσα, μισό στα ουράνια, λαμπαδιάζει όπως το πορτοκάλι μες στη φούχτα σου και όπως τα αυτή σου κάτω από τα μαλλιά σου. Κι έτσι στιτή και δυνατή κατά μεσή στον κόσμο, κρατώντας το ζερβί σου χέρι τη μεγάλη ζυγαριά και στο δεξί την άγια σπάθα, είσαι η ομορφιά και η λεβεντιά και είσαι η Ελλάδα. Όπως περνάς ανάμεσα στα ραποσίτια, σκίζοντας του αγέρα το μετάξι, ξανθές οι φούντες του καλαμποκιού σου τρίβονται στις αμασκάλες, σαν να σου τρίπεται το νιώφι το μουστάκι του τσοπάνου, και κύμα κύμα η ανατριχύλα χύνεται στα στάχια, κι ήχο τον ήχο τα πλατάνια γέρουνε στις κρίνες, κι είναι γύρω τριγύρω τα βουνά, σαν τα σταμιά που καρταράνε να γεμίσουν. Κυρά των αμπελιών, πάνω στα στήθια μας αντιφεγγίζει η όψη σου, όπως φωτάει ένα άσπρο σύγνεφο τα δασωμένα βουνοπλάγια, και το ποτάμι σ' ακλουθάει σαν ημερο λιοντάρι, όταν μοιράζεις τις αχτίνες τα νερόκλαδα, όταν μοιράζεις τους βοσκούς μπαρούτι και τραγούδι, και σε φωνάζουν αδερφοί, τα άλογα και τα προβατάκια. Περνάνε οι μέρες κουβαλώντας το κεφάλι τους πανέρια με στα φύλλα. Στρίβουνε το πευκόδα σου, δεν τις ακούς που φεύγουν. Αφήνουν πίσω τους ασάλευτο έναν ήχο από νερά κρεμάμενα. Δεν τον ακούς ούτε τον ήχο, γιατί πάνω στην ποδιά σου ο Τζίτζικας κουρντίζει το βιολί του. Πάνω στα χέρια σου οι ροδακινιές ρίχνουνε τα μαντήλια τους και φέγγουν τα κεράσια φαναράκια κόκκινα στο δειλινό σου δρόμο. Τα βράδια που γυρνάς αργά με μια στάμνα στον ώμο σου, μόλι τη σιγαλιά του κάμπου περασμένη στο μπράτσο σου σαν καλάθι με κούμαρα, ο αποσπερίτης περπατάει σημά σου ανάμεσα στις πικροδάφνες, βρέχει τα δάχτυλά του στο ποτάμι και δεν ξέρει να μιλήσει. Σαν το βοσκόπουλο που αχνά κοιτάζει τη φλογέρα του και δεν τη φέρνει πλάι στα χείλη του, τρέμοντας μήπως πάσει και η καρδιά του και η φλογέρα του. Τότε τα βόδια σάλευτα σαν σκαλιστά στο βράχο κοιτάν τη δύση και δυο γνέφια απ' την ανάσα τους θυμιάζουν τον αγέρα, και ο ίσκιος τους μες στην κόκκινη αντιλιά σκίζει τον κάμπο σαν καράβι. Όταν οι πόρτες κλείσουν στη νυχτιά και το λιχνάρι του σπιτιού νιστάξει, και όταν απάνω στο τραπέζι μείνει μόνο το ψωμί σαν την ψυχή του κόσμου, το ξέρουμε πως πάλι εσύ
θα σεριανίζεις την αυλή μας, κρεμώντας πέντε αραποσίτια από την αστροφενιά στα νόφλη του σπιτιού μας, ποτίζοντας με το σταμνί σου τις τριανταφυλιές μας. Κι έτσι γύρω από τον ύπνο μας, σκόρπια τα βήματά σου, σαν τα κουδούνια των αρνιών ανάρια, ανάρια γύρω στο βοσκό της Σπάρτης, κι έτσι ελαφρύ το πέρασμά σου από τον ζωμάχων τα όνειρα, όπως η Παναγία περνάει ανάμεσα στις κοιμισμένες αγελάδες και όπως το ελάφι ανάμεσα στις καλαμιές της όχτης. Και εκείνος ο ήχος του νερού, κρεμάμενος μέσα στη νύχτα, πίζει από το κρύο των αστεριών σε κρυσταλλένια κρίνα που καρτεράνε να τα βάλουμε μέσα στο ποτήρι της ψυχής μας. Το σπίτι είναι ήσυχο, συγγυρισμένο, καθώς είναι τα μεγάλα διπλοσέντονα μες στο σεντούκι με λεβάντα. Ο ήλιος το έχει ασβεστωμένο μέσα και έξω και είναι ριζωμένα τα θεμέλια του μέσα στη δροσερή σιωπή του χρόνου. Κάθε που τα στροπέλεκο ξύνει τη ερημιά στον καπνοδόχο, ετούτο σίγουρο απαγκιάζει στον δεντρών τα κυριελέισον με το μεγάλο τζάκι του για να κονεύουν οι φτωχοί και τα άλογα τα μουσκεμένα, με τα γονάρια του τα διπλοσταυρωτά σαν πέτρινα καρβέλια, με τα δοκάρια του γερά σαν τις πλάτες του κύρι μας, κι όλο μοσκοβολάει οξιά, κυπαρισόμηλο και κέδρο. Με το λουλάκι του ουρανού βαφτήκαν τα σκουτιά και τα προσώψια μας. Στη μέση στέκει το τραπέζι διάπλατο για τους μουσαφιρέους. Ως στέκουν τα βουβάλια στην Αεροποντή και μες τους μήλους οι μηλόπετρες. Ό,τι ακουμπήσεις πάνω του φτουράει σαν να το βλόγησε η υπομονή της μάνας μας. Πληθαίνει το ψωμί και τα λαγίνια μας γεμίζουν ρετσίνα. Και όταν αδειάζει το σκουτέλι ανάμεσα στα ψίχουλα του δείπνου, γίνεται το σκουτέλι μας καλοκαιριάτικο φεγγάρι ανάμεσα στα αστέρια. Απάνω στους σουβάδες μένει ανέγγιχτος ο ίσκιος από τις γενιάδες των παππούδων μας, ο ίσκιος από τις χατζάρες και τις καραμπίνες τους, η ίσκη από τα χέρια των παιδιών που φτιάχναν με το φως του λίχνου πρόβατα, γαϊδουράκια και γοργόνες προτού πέσουνε στο στρώμα. Έτσι και οι τείχοι του σπιτιού μας γίνηκαν σαν φλωροκαπνισμένα κονοστάσια. Εδώ η Μαρία και ο Ιωσήφ και ο γιος τους και ο άλλος ο πατέρας που έχει χοντρά μαλλιά σαν καραβόσκινα και που κρατάει στα χέρια του ένα τόπι, ένα μεγάλο τόπι που έχει απάνω του ζωγραφισμένη όλη την Πελοπόννησο. Πιο πέρα ο Μεγαλέξανδρος, η θεία Παρασκευούλα και ο Κολοκοτρώνης και εσύ, αχνοφέγγοντας κυρά των αμπελιών, πίσω από τα λιόδεντρα, πίσω από τα κυπαρίσια, σταυρός, σπαθί και δόξα, αγνάντια σ' όλων των εχθρών μας, μέσα και έξω, τα λεφούσια.